Δεν πειράζει, έλα τελείωσε, μην γιατί βάζεις κεφάλι κάτω. Άντε. Μάρκαρα τον παίχτε ρε. Όχι ρε, την 3. Από εμάς. Όχι ρε, να τελειώσει από εδώ. Κωνσταντίνε, από πάνω έχεις παίκτη. Μπράβο, μπράβο. Μη έχει πέφτει, Έλα, πού δώστε. Απέναντι, απέναντι, πολύ καλή, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό, ανάποδα του δίνει. Γιατί του δίνει ανάποδα. Έδωσε. Η ανάποδα το έδωσε. Δεν μ' αρέσει. Λέω έτσι μου φαίνεται εμένα. λέω αυτό που έγινε. Εγώ βλέπω ότι αυτούς τους αφήνει να παίξουν πιο δυνατά και μας όχι. Μας πρότεινε Πού να ξέρω. πρώτο φάουλ κάρτα, δεν έδωσε τον αξιωτική. Πού είναι καινούργια μπάλα. Παιδιά. Την έβγαλες εδώ. Α, εσύ την έχεις. Αυτή να παίζουμε. Εδώ είναι Σάκη, εδώ είναι, την έχει ο... Πού είναι, μην την κρύβετε. Και όταν μάχεις τα φώτα με μένα, καλή μπαταρία είναι. Αυτός την άναψε. Μπράβο ρε Μασούρα. Τι έκανε πάλι. Μπροστά να κάνει, από μπροστά να κάνει. Ναι. Κοντά το ένα, κοντά το, ανεβαίνουμε Παναγιώτη, ανεβαίνουμε. Όλο παιδάκι κάνει προσπίστα. Πες και λίγο έτσι. Άρα Δεν είναι ανεβείτε, έξι μέσα, ανεβείτε. Έλα, ανεβείτε. Άντε ρε τώρα γρήγορα ρε. Μην το με βάλεις. Τι είσαι. Δες πως φύγει. Άντε. Έλα επιστροφές. Κολλήστε στους παίκτες, Παναγιώτη βάζω. Πέρασε. Πάμε ένα. Έλα μωρέ λίγο μπάσκετ είναι. Μπάσκετ είναι τώρα να πούμε. Την κάθε επαφή φρούτ. Άιντε, διαιτητής, άιντε. Την πρώτη ένα. Μπράβο. Φύγε από εκεί, Μπράβο. Έρχεται. Πάλι. Φύγε. Φύγε. Κλείσε μέσα. Κλείσε μέσα. Να το γεια. Όχι. Γκολ. Όχι ρε μάκυρα, άρα μάκυρα μου. Άστρωση εκεί γάμο το. Πάμε στο έτοιμο το Ισραήλ. Κοιμούσαν. Όχι, πουτάνα μπάλα. Τον έκανε και κουστανές τώρα, Μπράβο ρε Παράκο. Φύγε, γάμο το. Φύγε. Πέρασε, πέρασε, έλα από εδώ, Τόλι, βγες. Τόλι. Φύγε. Έλα, ξανά Τόλι. Έλα μάγκε. Όχι ρε γάμο. Κοντά του ένα. Μπράβο, Τόλι. Μπράβο. Όχι άλλο πίσω, έλα. Εδώ. Κολόφατε που είναι. Ξω. Μιλάτε. Δεν κάνει αυτό. Φύγε Δίνο. Έλα. Έλα, δεν βγες δεύτερο ζήσει. Δεύτερο ζήσει.
Όχι ρε μάκια, τα πόδια σε ένα κόρε. Έλα εγώ πάνω σε κάτι. Μασκό, μέσα από πίσω του δεύτερο. Τι πήλε ρε, πώς το έκανα. Πάμε. Εσύ καίστε ρε. Τέτοια φάουλ, πρώτο φάουλ που μας δίνει τέτοιο. Που δεν είναι φάουλ. Εμένα δεν είναι φάουλ αυτό. Έτσι θα τον πάρετε, μην κάνετε βλακίες. Ας τον Μόσκο του βαρές τώρα Χρήστος εκεί να πούμε γάμο και πουτάνα μου γάμο. Μόσκο, εσύ πρέπει να είσαι στην περιοχή ρε. Εσύ πρέπει να είσαι στην περιοχή. Αφού βαράει καλά φάουλ τώρα. Ας τον Πού είσαι, σέντερφορ είσαι ρε Μόσκο. Σταμάτα. Ζήση, έλα πλάγιασε, Ζήση, έλα. Θα γίνει. Θα φάω την πόλη. Να του πει. Αυτό είναι προπόνηση. Μακριά είναι. Αυτός πήγε πάνω στον παίχτη. Άιντε. Άντε. Του είδες. Επόπτη ποιος πήγε τώρα. Ναι ποιος πήγε. Δεν του λες όμως και βγάζει κεντρική κάρτα. Φάουλ είναι αλλά γιατί το βγάζει κεντρική κάρτα. Το έκανε επίτηδες. Δεν πρέπει να το πεις. Τι είναι μα δηλαδή. Μπράβο, έλα. Αριστερά. Φύγε. Κωνσταντή φύγε. Μπράβο. Φύγε. Α, του πούλη δεν αντιμέτωπε. Αυτά τα μπάλα δες που πήγε. Πολύ καλή. Καλά είσαι εκεί, πάμε. Σιγά τα πες του κινητό σκάτω. Ούτε πεις. Μην πέφτεις. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Όχι ρε γάμο, όχι. Αφού δεν ακολουθάει κανένας από το κέντρο. Δεν ακολουθάει κανένας από το κέντρο. Συνέχεια παράδοση και κανένας δεν ακολουθάει. Πούστη μου γάμο. Όχι. Τώρα που... Τον μπάλα του. Στον είναι. Στόρις. Ρικιάς. Ωραία. Μίλα Φυσόλη. Μπράβο. Πολύ γκολ. Πολύ γκολ. Να τη... Κολοφαδό γαμό το σπόρο. Αλλαγισμένο. Τελείωνται και έντενα. Εσύ. Ψε. Σίγουρα, δύο είστε, σίγουρα. Έρχεται. Γύρνα. Είναι. Ωραία βάλε. Πέρασε. Όχι, τσούρα ρε μακιέ. Κάτα. Τι έδωσε. Ας το καλό στα πασούλα ανάποδα τα έδωσε. Τι έδωσε. Όλος κάπου προβολή που στα κρυματόμενα από. Πάμε, έλα. Και δεύτερο, μπράβο ρε Ζήση. Μόνο δύο. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε. Μπράβο ρε τώρα. Μπράβο ρε τώρα. Μπράβο τώρα. Μπράβο τώρα. Έλα! Ξυπνάμε!
Εκεί, έξω. Πρώτα το μην τα εδώ, βλέπετε. Τα έκτυψα. Πόσο γκολ μπήκε. Μπράβο, μάνα μου. Πάνω στην μπάλα, πάνω στην μπάλα, πάνω στην μπάλα. Μπράβο ρε. Με μία. Μύρε παιδιά, κοίτα έρχονται τα κουνάκια, τους βάζει μέσα στην περιοχή τώρα. Κοίτα. Μπράβο, Γιάννη. Άλλαξε. Μπράβο. Τώρα, θα. Sorry. Καλό. Όχι. Όχι, μπάλα. Σουτ. Μπράβο. Έχει κάνει τερμότητα λάκα. Αριστερό το έβαλε. Δεν είδες. Τόσο κοντά είσαι. Καθάρισε ο καιρός που τώρα.